πόρτες στην ποίηση, στη μουσική, στο τραγούδι. Είναι ένα κλίμα, πιστεύω, που μας ταιριάζει πάρα πολύ στην Ελλάδα. Η Ορθοδοξία, δεν ξέρω αν υπάρχει άλλη χώρα στην οποία να μπορεί να είναι τόσο μαζί με το τοπίο αυτή η ιστορία. Γι' αυτό βλέπετε ότι στην Ελλάδα έχουμε ιδιαίτερο τρόπο για τις ονομαστικές γιορτές, οι γιορτές της Παναγίας, τα Χριστούγεννά μας, το Πάσχα μας, η Μεγάλη Εβδομάδα μας. Έχουν μια μαγεία, έχουν μια γοητεία εγγενή, σύμφυτη με το έθνος, σύμφυτη με την ψυχή του Έλληνα. Ναι. Όπως επίσης και η αρχαία. Η αρχαία θρησκεία. Ναι. Για τους αρχαίους Έλληνες. Μην νομίζετε, στο 12ο Απόστολος Παύλος δεν έχει άδικο, προσθέθηκε άλλος ένας. Πήρε 12 μαθητές και ήταν και ο 13ος. Δηλαδή ουσιαστικά η Ορθοδοξία πρόσθεσε, μάλλον όπως εξελίχθηκε η λατρεία στην και έχουμε και στην Ορθόδοξη λατρεία μεγάλα ακούσματα, απόϊχους από την αρχαία λατρεία. Σαν καλλιτέχνες, ποια από τα δύο, μόλις ίσως το βλέπετε μία, αν τις διαχωρίζουμε αυτές τις κουλτούρες? Δεν το κόβω. Είναι μια κουλτούρα η οποία θέλει μια άλλη κουλτούρα. Απλώς ιστορικά κάθε στιγμή τα πράγματα ακολούθησαν, δηλαδή ο Παύλος χρησιμοποίησε ένα τοπικό γεγονός για να το κάνει διάσημο σε όλη την... Τι ήταν, ένας Ρωμαίος ήταν, ένας εθνικός. Ήταν όμως ανοιχτό μυαλό, είδε ότι τέλειωνε το παλιό πολιτικό σχέδιο και μία θρησκεία βόλευε πολύ εκείνη την ώρα να ενώσει ξανά τους ανθρώπους σε ένα καινούριο αίσθημα. Δηλαδή οι χριστιανοί δεν καταδιώχτηκαν τότε επειδή είχαν μια άλλη θρησκεία, καταδιώχτηκαν γιατί αυτή η καινούρια θρησκεία δημιουργούσε ένα καινούριο πολιτικό σύστημα. Και εγώ το πιστεύω. Έτσι είναι. Και εγώ το πιστεύω. Δηλαδή ο Παύλος έκανε ένα τρομερό PR στο τοπικό Ιουδαϊκό γεγονός. Ναι. Υπάρχουν πολλές εικασίες για αυτή την ιστορία, μην φανούμε και βλάσφημοι. Αλλά σίγουρα πιστεύω ότι πάντα στην ανάπλαση του χάρτη, του μικρού χάρτη της γης, γι' αυτό βλέπετε και οι θρησκείες όπως ο Βουδισμός που βασίστηκαν περισσότερο στο ποιητικό γεγονός και στο ανθρωποκεντρικό στοιχείο, δηλαδή ο άνθρωπος ανοίγει, δεν πάθαν τίποτα με τα χρόνια. Ναι. Οι Κινέζοι δεν πάθαν τίποτα. Σωστό. Τώρα θέλω να μου πείτε, το έχω και προσωπική μου ερώτηση αυτό. Τι είναι για σας ο καλλιτέχνης και ποιος είναι ο καλλιτέχνης? Και αν μπορούν όλοι να γίνουν καλλιτέχνες? Εν δυνάμει ναι. Αλλά για μένα ο καλλιτέχνης είναι αυτός που μπορεί να μεταπλάθει μέσα από την τέχνη του την πραγματικότητα σε ποίηση. Να την αλλοιώνει δηλαδή, να τη δείχνει ερωτικά. Τη μεταπλάθει. Παίρνεις τη λάσπη και φτιάχνεις ένα πυλό, ένα βάζο. Σαν να την εξελίσσεις, ας πούμε. Το κάνεις κάτι με τη λάσπη. Για την ποιότητα στην τέχνη, επειδή ακούγεται συχνά ότι η ποιότητα είναι κάτι υποκειμενικό, δεν μπορούμε να ξέρουμε. Είναι κάτι υποκειμενικό και κυρίως για μένα είναι κάτι που πολλές φορές είναι και μεγάλη παγίδα. Δηλαδή, η λέξη, η περιβόητη αισθητική για μένα πάρα πολλές φορές χρησιμοποιείται από το συστηματάκι για να λογοκρίνει ελαφρώς το περιεχόμενο. Δηλαδή είναι παγίδα η αισθητική, αν είναι σκέτη. Ποια κριτήρια έχετε, ας πούμε, σε ένα σκυλάδικο, ας πούμε, αυτό που λέμε συμβατικά σκυλάδικο, το θεωρείτε ότι μπορεί είναι μια έκφραση του λαού. Άρα είναι και αυτό μια μορφή τέχνης. Κάτι καίει και αυτό, κάτι καίει. Δεν ξέρω αν είναι τέχνη, αλλά πάντως είναι χρήσιμο και αυτό μέσα στην καύση του, να το πω έτσι. Ναι. Και επίσης τυχαίνει κάποια στιγμή να βρίσκει εκεί κάτι, ένα τραγούδι, το οποίο να έχει διαχρονία. Ναι. Να φτιάχτηκε για αυτή τη χρήση, αλλά να ξεφεύγει από αυτή τη χρήση, γιατί έχει μια διαχρονία από μόνο του. Ναι.
Εσείς έχετε κάνει τραγούδια μόνο... Μάλλον. Δεν σκέφτομαι προς τα που είναι. Ναι. Βγαίνουν. Γεννάς. Βγάζεις. Και όταν ξεκινάτε... Και όταν το βγάζεις, αυτό το πράγμα είναι ένα αυτόφωτο γεγονός. Δηλαδή θα τραβήξει επάνω του όποιους το χρειάζονται. Σωστό. Θα είναι πολλοί, θα είναι λίγοι, θα είναι ένας, δεν ξέρεις. Όταν γράφετε κάτι, ξεκινάτε από πριν ότι θα γράψω αυτό ή σας βγαίνει στην πορεία? Ή... Έρχεται μια πρώτη σκέψη. Ναι. Σαν έμπνευση ερέθρος. Σαν μια πρώτη σκέψη. Έρχεται μια πρώτη σκέψη. Και μετά, τώρα πια μου είναι τόσο σύμφυτο με τη ζωή μου αυτό το πράγμα που έχω χάσει να σκέφτομαι πώς είναι ο τρόπος. Το κάνω συνέχεια. Δηλαδή μπορεί να είστε ας πούμε στον δρόμο και κατεβάζετε και γράφετε. Ναι, εννοείται. Είμαι ετοιμοπόλεμος ανά πάσα στιγμή. Πια, αλλά έχει δουλέψει πολύ καιρό η μηχανή. Καλά βέβαια. Άλλο έχω στο νου μου, την ώρα που γεννιέται κάτι να παίρνω πάντα απόσταση λίγο χρόνο για να κρίνω αν αυτό το πράγμα είναι διαδόσιμο. Την ησυχία. Γιατί γι' αυτό που λέμε βομολογία στην τέχνη, ποια γνώμη? Μ' αρέσει. Μ' αρέσει όταν η χρήση της είναι να ξυπνήσει κάτι. Ναι. Ας πούμε όπως κάνει ο Αριστοφάνης. Ναι. Αλλά μας δίνει πάντα και αντίδοτα μεγάλου λυρικού αισθήματος. Βέβαια. Δεν είναι μόνο το Βρυσίδι. Στον Αριστοφάνη, ναι. Ναι, σερβίρεται πολύ ωραία το Βρυσίδι του. Και δεν είναι και τόσο πια εντάξει. Πολλές φορές είναι και πιο ακραίο από ό,τι μεταφράζεται. Όχι, θέλω να πω, ναι, σίγουρα. Όχι, θέλω να πω ότι δεν έχει σε έκταση πια τόσο μεγάλα κομμάτια που έχει. Όχι, αλλά έχει. Ναι, ναι. Μιας και είπαμε Αριστοφάνη, ποια είναι η αγαπημένη σας υπόθεση αρχαίου έργου? Και να πούμε καλύτερα το Αριστοφάνη. Μα αυτό τους έλεγα τώρα μέσα, ότι τα έργα τα αρχαία δεν είχαν τόσο σημασία οι υποθέσεις, γιατί συνήθως έβγαινε ένας κήρυκας στην αρχή και έλεγε όλη την υπόθεση. Ναι. Δηλαδή το κοινό ήξερε την υπόθεση από την αρχή. Δεν έχουμε ιδρυκά. Τι μας καίει, τι λέει μέσα. Τα μηνύματα δηλαδή. Ναι. Ή με ποιο τρόπο σερβίρει την ατάκα του. Ή τα χωρικά του τι λένε μέσα, στα οποία έβαζε πάρα πολύ προσωπικό στοιχείο ο ποιητής. Μιλάει για την πολιτική, για την αποσάθρωση, ειδικά ο Αριστοφάνης, όπου εξεργαζόμαστε τώρα με τα παιδιά ένα κόνσεπτ. Μην ξεχνάμε ότι είναι οι 11 κωμωδίες του η μαρτυρία. Είναι καταπληκτικό ότι η κωμωδία εμαρτύρησε το τέλος αυτής της μεγάλης εποχής. Πραγματικά. Δηλαδή η πτώση της Αθηναϊκής Δημοκρατίας καταγράφεται βήμα-βήμα από την κωμωδία. Και γι' αυτό πιστεύω ότι το χρέος της κωμωδίας είναι να ξεφλουδίζει την αλήθεια. Πάσα στιγμή που παίζεται. Ναι. Πρέπει να αντέχει να βάζει το μαχαίρι στο κόκαλο. Εσείς προτιμάτε την κωμωδία ή την τραγωδία? Την κωμωδία. Έχει και στοιχεία τραγωδία. Για τα χρόνια μου. Τα τωρινά. Αργότερα μπορεί να... Αλλά αυτή τη στιγμή αυτό που πραγματικά με ευχαριστεί είναι η κωμωδία. Και να δημιουργείτε και να παρακολουθείτε. Ωραία. Και είναι και ανάγκη της εποχής. Ναι, με το γέλιο την παλεύεις αλλιώς. Ναι. Για την τέχνη και την πολιτική είναι δύο, όχι, είναι δύο, γιατί η πολιτική δεν έχει ίχνος τέχνης. Αν είχαμε πολιτικούς με αίσθημα τεχνίτη, αληθινό τεχνίτη, θα είχαμε καλύτερη ζωή. Είναι εξαγορασμένοι όλοι. Σήμερα, σε μια άλλη κατάσταση. Από ποια άλλη κατάσταση? Δεν λέω για ιστορικά. Ακόμα και ιστορικά πέντε φωτισμένους ηγέτες θα βρούμε. Διαβάστε αυτό το βιβλιαράκι του Γκόμπριχ, μικρή ιστορία του κόσμου. Είναι ζήτημα αν είναι 5. Ναι. Δηλαδή η τέχνη δεν πρέπει να έχει... Θέλω να πω η τέχνη από αρχαιοτά των χρόνων μάχεται την εξουσία. Αυτός είναι ο ρόλος της. Ναι. Ακόμα και τότε που αγοραζόταν από την εξουσία ή την παράγγελνε η εξουσία, οι μεγάλοι νοές
μεγάλοι τεχνίτες ψυχανέλυαν και εμάχονται την εξουσία. Ναι. Αυτός είναι ο ρόλος της. Δηλαδή από πίσω δεν υπάρχει κάποια ιδεολογία που μπορεί να υπάρχει πίσω από κάποιο πολιτικό. Ναι. Μα οι πολιτικοί δεν έχουν ιδεολογία. Είναι αγορασμένο το Μαριά. Από σκατοκόμματα. Τα κόμματα δεν πάνε καλά. Όχι. Δεν τα πάω καλά. Κανείς δεν τα πάει καλά. Ναι. Και τα κόμματα είναι εθελοτυφλούντες. Δεν βλέπουν τίποτα παρά έξω από αυτά τα καταστατικά, τα γελία που φτιάχνουμε. Για εσάς τι θα μπορούσε να γίνει τώρα, σήμερα έτσι όπως είμαστε? Να υποχρεώσουμε οποιαδήποτε κυβέρνηση εντελόμενη να κάνει το καλό του τόπου με ανυπακοή, δεν πληρώνουμε, δεν πάμε στις εφορίες, δεν υπακούμε στην ΕΟΚ, φεύγουμε από την ΕΟΚ, σταματάμε τους εξοπλισμούς, την αγορά εξοπλισμών, ανοχήρωτη χώρα η Ελλάδα και τα βρίσκουμε με τους γείτονες. Ναι. Στον δρόμο θα κατέβει. Και επιστροφή στα λεφτά μας. Στην δραχμή. Ναι. Και το κάθε νοικοκυριό επιτέλους να φτιάξει τον εαυτό του. Γιατί από τα σπίτια ξεκίνησε η καταστροφή. Σίγουρα. Αλλά υπάρχει υποδομή στον καθένα. Ναι, πιστεύω ότι αν αφήσεις τον Έλληνα ήσυχο στο νοικοκυριό του, μέσα στην ψυχή του θα τη βρει την υποδομή σε σχέση με το περιβάλλον. Αυτό του γαμίσανε, του βάλανε ένα καβούρι στα αυτή και του δώσανε και μια πλαστική κάρτα και νόμιζε ότι είναι εξουσία. Στον δρόμο κατεβαίνετε για απορίες και τέτοια? Αν χρειαστεί, ναι, αλλά ό,τι είναι κομματικοποιημένο μου τη δίνει. Τα περισσότερα πλέον κομματικοποιημένα. Ναι, δεν τα θέλω. Ναι. Αλλά θα βγούμε εντός ολίγου, θα κάνουμε μια εκδήλωση μπροστά στο Θεατρικό Μουσείο με τα παιδιά για το κλείσιμο του θεατρικού, επαφορμή του κλεισίματος του Θεατρικού Μουσείου. Ό,τι κλείνει που κουβαλάει η ιστορία είναι καταστροφή και νομίζω ότι αυτή τη στιγμή υπάρχει μια εντελόμενη, ξεκάθαρη ομάδα πληρωμένων δημοσιογράφων και πολιτικών οι οποίοι έχουν βάλει μπροστά την Ελλάδα να την τελειώσουν, να την βάλουν στο χρονοτούλαπο. Το Θεατρικό Μουσείο, δεν ξέρω κάτι γι' αυτό. Μάθε. Θα το κλείσουνε? Ναι. Και θα κάνετε κάποια... Ναι, ωραία. Και κάτι άλλο που μου λέγατε για την ομάδα με τα παιδιά. Έλα μέσα λίγο να ακούσεις, μην μου πας άλλο χρόνο και μετά, Ναι, μετά το τέλος συνεχίζουμε. Βέβαια.